γιατί κακά τα ψέματα η ψυχολογία είναι το πάνω στο ποδοσφαιριστή. Πιστεύω μετά από αυτά τα 3 παιχνίδια πρέπει να κάνουμε μια καινούργια αρχή να πούμε σαν ομάδα για να δούμε μπροστά. Σήμερα νομίζω ότι δεν είμαστε τόσο κακοί όπως τις άλλες φορές, αλλά όταν πληρώνεις τέτοια λάθη, να τρως από αποστημένες φάσεις, οι γυριστές κεφαλιές προς το τέρμα για να τις τρως γκολ, δεν μπορείς να τις αποφύγεις. Μπορείς να αποφύγεις την ήττα, δυστυχώς. Πιστεύω ότι θα κάνουμε συζήτηση και με τα παιδιά. Νομίζω ότι θα μπορέσουμε να έχουμε καλύτερη ψυχολογία στα επόμενα παιχνίδια. Νομίζω ότι θα παίξουμε και με ομάδες οι οποίες λογικά δεν είναι ομάδες του πρωταθλητισμού όπως ήταν αυτές τις 3 που παίξαμε. Και αλήθεια είναι ότι αυτό το πρόγραμμα με τις ομάδες αυτές μας πήρε από κάτω. Δηλαδή κάποια στιγμή πληρώσαμε την πρώτη ήττα πάλι με λάθη και όπως και τη δεύτερη. Πήγαμε σε ένα ίδιο μοτίβο το σημερινό παιχνίδι με εντελώς διαφορετικά λάθη από ό,τι κάναμε τις προηγούμενες φορές. Δηλαδή, τις προηγούμενες φορές δεν φάγαμε ούτε ένα γκολ από στημένη φάση και σήμερα φάγαμε. Αυτή η ομάδα πιστεύω ότι έχει τα κότσια να μπορέσει να γυρίσει όλο αυτό την κακή εικόνα η οποία είναι μέχρι τώρα. Και θα το κάνει. Πιστεύω ότι τα παιδιά έχουν καταλάβει ότι υπήρχαν πολύ δύσκολες ομάδες για μας με ένα επίπεδο για την 4η εθνική και ίσως για κάτι για παραπάνω για κάποιες από αυτές. Εμείς θέλουμε δουλειά. Έχουμε το πρόβλημα των πιτσιρικάδων. Η αλήθεια είναι αυτή ότι δεν μπορείς άμα παίζεις με ομάδες τέτοιες που έχουν παίχτες που τα τελευταία χρόνια παίζανε και 4 έπρεπε υποχρεωτικά στην 11η και είναι δουλεμένοι. Να σκεφτείτε ότι και σήμερα είναι η δεύτερη ομάδα στα 3 παιχνίδια που είχε στη 18 πιτσιρικάδες. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει με αυτές τις ομάδες. Το ίδιο ήταν και στην Φιλιππία, αλλά το ίδιο και σήμερα. Δηλαδή, οποιοδήποτε και να βγει είναι καλύτερος από τον άλλον. Εμείς δυστυχώς η προσπάθεια η οποία κάναμε, η διοίκηση και εγώ προσωπικά να πάρουμε παιδιά από εδώ, από γύρω από την περιοχή, να μας υποστηρίξουν τα σωματεία, να μας βοηθήσουν, να μπορούμε να συναγωνιστούμε τέλος πάντων και να έχουμε μια καλύτερη ποιότητα όσον αφορά τους πιτσιρικάδες που παίζουν βασικό ρόλο. Δεν τα καταφέραμε. Και τα παιδιά αυτά θέλουν πολλή δουλειά, γιατί καταλαβαίνετε, άλλο είναι να πάρεις ένα παίκτη από τη Λευκήμη και να παίξει αυτή την κατηγορία ή από τον Πετρητή ή από τον Κρόνο που είναι ομάδες οι οποίες ήταν χρόνια στην πρώτη κατηγορία της Κέρκυρας και δουλεμένες διαφορετικά, και άλλο να παίρνεις από τα Δραγωτινά. Που παρόλα αυτά οι άνθρωποι είναι αξιέπαινοι και από τις βιτεράδες που μας βοηθήσανε. Και πάλι πιστεύω ότι έχουμε δρόμο μπροστά μας. Νομίζω ότι για μας δεν χάθηκε τίποτα. Γιατί εμείς είμαστε μια ομάδα καινούργια σε αυτή την κατηγορία. Με αυτό το ρόστερ που σας είπα προηγουμένως, έτσι, θέλει χρόνο η ομάδα και πιστεύω να μου ότι και ο κόσμος το καταλαβαίνει αυτό το πράγμα, ότι θέλουμε κάποιο χρόνο για να μπορέσουμε να έρθουν και τα αποτελέσματα. Πιστεύω ότι θα έρθουν.
Και αν είναι το γήπεδο όπως είναι σήμερα, με τόσο κόσμο και λίγη μεγαλύτερη συμπαράσταση ανάμεσα στους παίκτες, να φαινόμαστε λίγο περισσότεροι ότι είμαστε έδρα, ότι έχουμε έδρα, νομίζω ότι θα πάμε καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Βέκιος ευχαρίστησε εδώ που μας μίλησε την διοίκηση εδώ του περιβολίου για την όλη φιλοξενία και ειδικότερα εσάς και είπε ότι διέκρινε ταλέντο στην ομάδα σας και είπε ότι η ομάδα σας με ομάδες που έχουν τους ίδιους στόχους πιστεύει ότι θα πάει καλύτερα με μια νίκη, θα ανεβεί η ψυχολογία και επισήμανε και αυτό που είπατε εσείς ότι ξεκινήσατε με ένα πάρα πολύ δύσκολο πρόγραμμα με τις τρεις ομάδες οι οποίες θα διεκδικήσουν την άμυνα στη γάμα εθνική. Ναι, ο φίλος μου ο Βέκιος... με πάρα πολύ καλά κολακευτικά. Ο φίλος μου ο Βέκιος, ο οποίος τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια, είναι συνάδελφος και καλός και καλός προπονητής και ξέρετε όταν δουλεύει κάποιος χρόνια στην τέταρτη εθνική ξέρει και περισσότερα πράγματα από ότι... Έχει εμπειρία. Έτσι. Πραγματικότητα είναι αυτή ότι μια ομάδα την βλέπεις άμα έχει ταλέντο και τέτοιο, αλλά εντάξει, την απειρία πάντα την πληρώνεις. Αυτή η πρώτη χρονιά και οι δύσκολοι αγώνες μας φέρανε σε αυτά τα αποτελέσματα. Τι να κάνουμε. Βλέπουμε μπροστά. Πάμε μπροστά. Ευχαριστώ και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.